Καλησπέρα. Υπάρχει ένα ερώτημα το οποίο πλανιέται. Και πλανιέται καλοπροαίρετα με τις μέχρι τώρα επαφές που έχουμε κάνει στις γειτονίες της Πάτρας, στους χώρους δουλειάς, αλλά και στην υπόλοιπη περιοχή και στην Ετωροακαδημανία και στην Κιλία. Γιατί εσείς της λαϊκής συσπήρωσης, αλλά και του κουκουέ θα έλεγα, λέτε ότι πρέπει να πάμε σε όλες τις κάρτες με ένα ενιαίο κριτήριο. Η απάντηση σε αυτό το ερώτημα, το οποίο είναι καλοπροαίρετο, είναι η εξής. Και αυτή την απάντηση πρέπει να κάνει γνώμη μας να την αναδείξουμε παντού. Υπάρχει κάποιος αλήθεια που σχεδιάζει τις βασικές κατευθύνσεις των εφαρμοζόμενων πολιτικών στη χώρα μας? Εμείς λέμε βεβαίως. Και αυτό δεν το άρνονται και οι υπόλοιποι. Και οι υπόλοιπες παρατάξεις ή τα υπόλοιπα κόμματα, αν θέλετε. Ποιος είναι αυτός ο οποίος σχεδιάζει? Είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, ο οποίος είναι ένας διακρατικός οργανισμός. Σε αυτό συμμετέχουν μια σειρά, όχι όλα, τα κράτη της Ευρώπης. Έτσι λοιπόν οι κυβερνήσεις και οι αντιπροσώποι αυτών των κρατών σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης σχεδιάζουν τις στρατηγικές επιλογές για το επόμενο διάστημα. Με τι κριτήριο τις σχεδιάζουν? Εμείς λέμε ότι σχεδιάζουμε το κριτήριο της ικανοποίησης των αναγκών των επιχειρηματικών ομίλων και καθορίζουν τις στρατηγικές. Γιατί ακριβώς η Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν από την πρώτη στιγμή της ίδρυσής της μια λίγο συμμαχία. Σε βάρος του οργάνου. Άρα λοιπόν έχουμε έναν οργανισμό που σχεδιάζει τις στρατηγικές επιλογές. Δεύτερον, αυτές τις στρατηγικές επιλογές ποιος τις υλοποιεί στη χώρα μας? Η χώρα μας τις υλοποιεί η κυβέρνηση. Για εκάστοτε κυβερνήσεις, οι οποίες βεβαίως συμμετέχουν και στο σχεδιασμό, αλλά και στην υλοποίηση. Άρα λοιπόν οι επιλογές, οι αντιλαϊκές, υλοποιούνται στη χώρα μας από τις εκάστοτε κυβερνήσεις, είτε βρισκόμαστε σε μνημόνια, είτε δεν βρισκόμαστε σε μνημόνια. Και ταυτόχρονα, πέρα λοιπόν από αυτό που σχεδιάζει και υλοποιεί, υπάρχουν και κάποιοι που εξειδικεύουν αυτές τις στρατηγικές, τις αντιλαϊκές πολιτικές. Και σε επίπεδο περιφερειών και δήμων, τις εξειδικεύουν οι εκάστοτε δημοτικές ή περιφερειακές αρχές. Άρα, να λοιπόν ένα βήμα το οποίο δένει όλο αυτό το πλέγμα του υπερκρατικού μηχανισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τον κρατικό μηχανισμό, τον εκάστοτε κρατικό μηχανισμό και τους μηχανισμούς που έχει το κράτος σε περιφερειακό και τοπικό επίπεδο. Και από αυτή την άποψη λοιπόν οι επιλογές οι οποίες γίνονται είναι πάρα πολύ συγκεκριμένες, πολύ περισσότερο που οι περιφέρειες τα τελευταία χρόνια δίνονται όλο και περισσότερο με την πολιτική και πιο άμεσα με την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έτσι λοιπόν, υπάρχει το ζήτημα, το δεύτερο ερώτημα που βάζουμε. Εντάξει, όλα αυτά είναι σωστά τα πράγματα, αλλά γιατί θεωρείτε ότι δίνει και οι περιφέρειες είναι μηχανισμοί του κράτους και δεν είναι αυτό που λέτε αυτοδιοίκηση? Διότι έχουμε ελευθερία κινήσεων. Γιατί όλες αυτές οι αλλαγές οι οποίες έγιναν, οι διοικητικές όπως ονομάζουν τα ρυθμίσεις στους Δήμους και στις περιφέρειες, από τον Καποδίστρια, τον Καλλικράτη και τώρα τον Πιστέλη, διαμόρφωσαν ακριβώς ένα ασφιχτικό πλαίσιο λειτουργίας των Δήμων και των περιφερειών. Που έξω από αυτό το πλαίσιο, με πολύ μεγάλη δυσκολία, μπορεί κάποιος να κινηθεί. Και θέλανε ακριβώς να μετατρέψουν τους Δήμους και τις περιφέρειες στο μακρύ χέρι, το εκάστοτε μακρύ χέρι της κυβέρνησης για την εφαρμογή των αντιλαϊκών πολιτικών. Έτσι λοιπόν ο ρόλος τους είναι φανερός, είναι αφενός μεν να εξειδικεύουν και να υλοποιούν τις αντιλαϊκές πολιτικές, διαμόρφωσαν ένα σφιχτικό αντιδημοκρατικό πλαίσιο υλοποίησης αυτών των πολιτικών, αλλά λοιπόν δεν έχουν μεγάλη ευχέρεια κινήσεων οι περιφέρειες και οι Δήμοι και ταυτόχρονα διαμορφώνουν έτσι τις προϋποθέσεις ώστε να μετατραπούν οι Δήμοι και οι περιφέρειες σε μηχανισμούς ενσωμάτωσης, γιατί βρίσκονται πιο κοντά στον κόσμο, και χειραγώγησης της λαϊκής συνείδησης. Θα μου πείτε, είναι έτσι τα πράγματα απλά και μόνο? Γραμμικά όχι. Γιατί κρύβεται πίσω από αυτούς τους σχεδιασμούς, αντίπαλος αυτών των σχεδιασμών, είναι ακριβώς η δυναμική του λαϊκού παράγοντα. Η λαϊκή παρέμβαση και εδώ στην Πάτρα, στις προηγούμενες εκλογές σπάσανε ένα κρύπο αυτής της αλυσίδας. Όχι την αλυσίδα, ένα κρύπο. Με το να αναδειχθεί σε δημοτική αρχή στην Πάτρα
το ψηφοδέλτιο της Λαϊκής Συσπήρωσης του Κώστας Περιοδίτης του Αισθήματος. Και σπάσαμε αυτό το κρίκο, όχι για να αποδεχθούμε και να συμμορφωθούμε προς τις υποδείξεις, γιατί αν κάτι χαρακτηρίζει τη Δημοτική Αρχή της Πάτρας, αλλά και των υπόλοιπων 4-5 Δήμων, που η Λαϊκή Συσπήρωση πήρε την πλειοψηφία, είναι ακριβώς το ότι η προσπάθεια την οποία έκανε να μην συμμορφωθεί προς τις υποδείξεις. Έτσι λοιπόν, όχι μόνο δεν συνεμορφώθηκε, αλλά πήγε και κόντρα στο ρεύμα. Και από αυτή την άποψη λοιπόν επιβεβαιώθηκε η εκτίμηση που λέγαμε πριν τις προηγούμενες εκλογές, ότι εμείς η Λαϊκή Συσπήρωση, δηλαδή, θέλουμε να αποδεχθούμε σε λαϊκή αντιπολίτευση από οποιαδήποτε θέση. Και η Δημοτική Αρχή της Πάτρας αναδείχθηκε σε λαϊκή αντιπολίτευση. Πώς αναδείχθηκε? Αναδείχθηκε από το γεγονός ότι αντιπολιτεύθηκε το σύνολο της αντιλαϊκής πολιτικής της κυβέρνησης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αντιπολιτεύθηκε τα μεγάλα οικονομικά συμφέροντα και τους σχεδιασμούς τους οποίους έχουν αυτοί. Αποτέλεσε η Δημοτική Αρχή στήριγμα, αλλά και αποκούμπη, ώστε από καλύτερες θέσεις εργαζόμενοι τα υπόλοιπα λαϊκά στρώματα να παλέψουν για τα δικαιώματά τους, να παλέψουν για αποκτήρωση της θέσης ζωής. Έδωσε ανάσες με τη δράση της στα λαϊκά στρώματα, προσπαθεί με το έργο το οποίο κάνει να βελτιώσει την ποιότητα ζωής της λαϊκής οικογένειας. Αυτό είναι το σημαντικό αποτέλεσμα και από αυτή την άποψη το έργο στην Πάτρα, το έργο της λαϊκής αντιπολίτευσης μέσα από την Δημοτική Αρχή στην Πάτρα, η οποία πρέπει να πούμε έχει γίνει καρδί στο μάτι των άλλων, μέσα από τη συνέπεια λόγων και έργων που έδειξε, πρέπει ακριβώς αυτή την προσπάθεια η οποία ξεκίνησε πριν από 5 χρόνια να την κάνουμε πιο δυνατή, ακόμη πιο αποφασιστική και στο Δήμο της Πάτρας, ξεμπερδεύοντας, εμείς αυτό θέλουμε, αυτός είναι ο στόχος, ακόμη και από την πρώτη Κυριακή, να αναδειχθεί Δημοτική Αρχή η Λαϊκή Συσπήρωση του Πάτρας και Κώστας Περιοδίτης να επανεκλεγεί Δήμαρχος, αλλά και στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας να ισχυροποιηθεί αποφασιστικά το ψηφοδέλτιο της Λαϊκής Συσπήρωσης. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο και στο κάλεσμα που κάναμε αρχικά, αλλά και στη συνέχεια, είναι ακριβώς να απευθύνουμε ένα πλατή κάλεσμα συσπήρωσης ευρύτερων δυνάμεων, με τους οποίους έχουμε συναντηθεί στους μικρούς και μεγάλους αγώνες ο καθένας από το δικό του μετερίζει. Και τους λέμε ότι θέλουμε να έρθετε και να παραταχθείτε, να συσπηρωθείτε με τα ψηφοδέλτια της Λαϊκής Συσπήρωσης, κρατώντας τις δικές σας αγωνίες, αλλά και τις επιμέρους απόψεις. Αρκεί και μόνο να συμφωνούμε στο κύριο. Ποιο είναι αυτό? Στην ανάγκη δηλαδή ισχυροποίησης του μετόπου αντίστασης, στην ανάγκη δηλαδή να περάσει ο λαϊκός παράγοντας στην αντιπίθεση. Γιατί βεβαίως δεν ανακαλύπτουμε τώρα την Αμερική. Δεν πάμε τώρα να συζητήσουμε και να σχεδιάσουμε και μάλιστα προεκλογικά, όπως κάνουμε άλλες δυνάμεις, το μέτωπο αντίστασης. Αυτό ήδη υπάρχει. Εμείς θέλουμε να το δυναμώσουμε. Υπάρχει στους αγώνες των εργαζόμενων, οι οποίοι αναπτύχθηκαν το προηγούμενο διάστημα στην πόλη μας και στην περιφέρειά μας. Αγώνες των εργαζόμενων οι οποίοι οδήγησαν στην αλλαγή συσχετισμού στο Εργατικό Κέντρο Πάτρας. Στην αλλαγή συσχετισμού προς όφελος των ταξικών δυνάμεων. Υπάρχουν στους αγώνες της νεολαίας, της νέας γενιάς, για τα δικαιώματά της στη μόρφωση, στα πανεπιστήμια και στα σχολεία, αλλά και για τον πολιτισμό, για τον αθλητισμό. Υπάρχουν τους αγώνες των επαγγελματιών βιοτεχνών, των εμπόρων, για την επιβίωσή τους από τον ανταγωνισμό, το σφοδρό κατά τον οποίο δέχονται από τα μονοπόλια. Υπάρχει και στις αγροτικές κινητοποιήσεις που ξεδιπλώνονται στα μπλόκα της αγροτιάς. Αυτό το μέτωπο σφυριλατήθηκε και διαμορφώνεται στις διεκδικήσεις σε κάθε γειτονιά, τις μικρότερες ή μεγαλύτερες, για τη βελτίωση της ποιότητας ζωής. Αναδεικνύεται στις αγωνιστικές δράσεις και πρωτοβουλίες των οργανώσεων των κοινωνικών.
αυτό λοιπόν το μέτωπο όλων αυτών των κοινωνικών δυνάμεων οι οποίοι βρίσκονται στον αγώνα παλεύοντας για τα δικαιώματά τους και τη βελτίωση της ζωής τους, εμείς θέλουμε να το κάνουμε πιο δυνατό, πιο ισχυρό και πιο αποφασιστικό απέναντι σε ένα μπλοκ πολιτικών δυνάμεων που έχουν την ευθύνη για την υλοποίηση της αντιλαϊκής πολιτικής που εξυπηρετούν με την πράξη τους και τη δράση τους τα συμφέροντα των μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων. Και αυτό λέμε λοιπόν πρέπει να πάμε ενιαία για να μην ακυρώσουμε την όποια επιλογή. Να φέρω ένα παράδειγμα. Επιλέγουμε και πολύ καλά κάνουμε να ξαναεκλέξουμε ακόμη πιο δυνατά στο Δήμο της Πάτρας τον Κωνσταντοπεραιτήδη και τη λαϊκή συσπήρωση. Αλλά για φανταστείτε την άλλη στιγμή όταν θα πάνε σε έφετο, εδώ έχουμε και την ίδια μέρα, στην κάλπη για τις βουλευτικές εγώ θα πω, εκλογές δεν θα πω για την περιφέρεια για να μην νομίζουν ότι λογούμε τα γέννη μας. Για τις βουλευτικές εκλογές και κάνουμε διαφορετική επιλογή. Δηλαδή ψηφίσουμε κάποιο από τα κόμματα που είτε κυβέρνησαν είτε σήμερα κυβερνούν και τα οποία έχουν ευθύνη. Γιατί το ένα κόμμα παραδίδει τη σκητάλη στο άλλο, τη αντιλαϊκή πολιτική και του αρνητικού, του αντιδραστικού θεσμικού πλαισίου που διαμορφώνουμε στο Δήμο. Πόσο θα διευκολύνουμε με αυτή μα τη δεύτερη επιλογή, τη δημοτική αρχή που τόσο θέλουμε να πετύχει, στο έργο μα. Κατά την γνώμη μου, αυτό είναι ένα βασικό ερώτημα. Και πρέπει ανοιχτά, αποφασιστικά να το βάλουμε στον κόσμο. Αντίστοιχα ζήτημα. Επιλέγουμε την λαϊκή συσπήρωση στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος. Πόσο αποτελεσματική θα είναι αυτή η επιλογή όταν πάμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην Ευρωκάλπη, γιατί θα είναι μαζί κάλπη περιφέρεια και Ευρωπαϊκή Ένωση στο ίδιο εκλογικό τμήμα και κάνουμε άλλη επιλογή. Επιβραβεύοντας τη λογική αυτών των κομμάτων, που όλα αυτά τα χρόνια διαμόρφωσαν έτσι τις στρατηγικές εκλογές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ώστε να μην επιτρέπει, να μην κάνει επιλέξιμα, να χρηματοδοτεί μια σειρά έργα τα οποία είναι ζωτικά για τη βελτίωση της ποιότητας ζωής της λαϊκής οικογένειας. Άρα με τι αποτελεσματικότητα η λαϊκή συσπήρωση στην περιφέρεια θα διεκδικήσει, θα απαιτήσει και χρηματοδότησε τέτοιον έργο όταν στην Ευρωκάλπη κάνουμε διαφορετικά. Επιλογή. Γι' αυτό λοιπόν λέμε ότι πρέπει τα κριτήρια να είναι ενιαία και να μην αλλοιώνονται. Θα πει κάποιος, μα εδώ υπάρχει μια πολυσπερμία συμφωνητήρων και σε ευρωκοινοβουλευτικό επίπεδο και σε βουλευτικό και σε περιφερειακό και δημοτικό. Στο Δήμο είναι 12 υποψήφοι μέχρι τώρα, στην περιφέρεια είναι 10. Όλα αυτά τα βασικά, ας το πούμε έτσι, ψηφοδέλτια, τα βασικά κόμματα. Έχουν ίδια λογική και είσαστε απέναντι. Μπορούμε δηλαδή να μιλάμε για ενιαίο μπλοκ δυνάμεων, για παράδειγμα, στην περιφέρεια. Εμείς λέμε ναι, μπορούμε να μιλάμε για ενιαίο αντιλαϊκό μπλοκ δυνάμεων στην περιφέρεια. Γιατί μπορεί να υπάρχουν επιμέρους διαφοροποιήσεις ανάμεσα στα διάφορα ψηφοδέλτια, στις διάφορες παρατάξεις. Αλλά αυτές οι διαφοροποιήσεις δεν αναιρούν ότι συντεταγμένα όλες αυτές οι παρατάξεις απαντούν στο ερώτημα το βασικό. Ποιο είναι αυτό το βασικό ερώτημα? Να το θέσω διαφορετικά. Όλοι, όποιοι δημιουργούν, θα πει ναι, είναι υπέρ της ανάπτυξης. Έτσι κανείς δεν θέλει να μην υπάρχει ανάπτυξη. Αλλά το ζήτημα είναι για ποιο λόγο ανάπτυξη. Ποιον θα εξυπηρετεί αυτή η ανάπτυξη. Και από το πώς απαντάμε σε αυτό το ερώτημα, ποιον θα εξυπηρετεί, έτσι λοιπόν διαμορφώνονται κατά τη γνώμη μας τα μπλοκ. Και το λέμε αυτό γιατί εμείς, ως λαϊκή συσπήρωση, λέμε ότι η ανάπτυξη προέρχεται από τους εργαζόμενους και πρέπει το αποτέλεσμά της να κατευθύνεται στο λαό και στην ικανοποίηση των αναγκών. Οι άλλες παρατάξεις τι λένε? Λένε βεβαίως ανάπτυξη, αλλά που θα έχει ως κίνητρο την ανταγωνιστικότητα και την κερδοφορία για να μπορούν να γίνουν επενδύσεις. Με τις όποιες παραλλαγές μπορεί να το ακούσει να λένε από το ίδιο πράγμα ή με τους όποιους επιθετικούς προσδιορισμούς βάζουν και κάθε
στηρίξουν και νέους επενδυτικούς προσδιορισμούς. Βιώσιμη ανάπτυξη, κεντρική ανάπτυξη, ανθρωποκεντρική ανάπτυξη και μια σειρά άλλα τέτοια ζητήματα που όμως με αυτούς τους επενδυτικούς προσδιορισμούς θέλω να ακούσω τον κυρίαρχο. Ότι είναι με την ανταγωνιστικότητα και την κερδοφορία. Έτσι λοιπόν αυτή η ανάπτυξη που σχεδιάζεται στο όνομα της ανταγωνιστικότητας και της κερδοφορίας είναι μια ανάπτυξη που επί της ουσίας έχει συγκεκριμένα αποτελέσματα. Ποιο είναι αυτό? Πρώτον, είναι μια ανάπτυξη που αντί να αξιοποιεί, καταστρέφει παραγωγικές δυνάμεις. Σκεφτείτε εδώ, πριν από 20-30 χρόνια, τι διαφορετική ανάπτυξη κλάδι της οικονομίας ήταν αναπτυγμένοι εδώ στην περιοχή. Οι διάφορες επιχειρήσεις, μεταποίησεις, οι οποίες υπήρχαν εδώ. Γιατί αυτές λύσανε? Γιατί ακριβώς δεν υπήρχε κέρδος. Τόσο ψηλό κέρδος για τους ιδιοκτήτες τους. Γι' αυτό ακριβώς και αποφάσισαν να τις κλείσουν. Κάποιοι τις μετέφεραν αλλού, σε χώρες ή και σε περιοχές με πιο φθηνές πρώτες ύλες ή εργατικό δυναμικό, ή κάποιοι επέλεξαν να αλλάξουν κλάδο τοποθέτησης των επενδυτικών τους σχεδίων. Έτσι λοιπόν μια σειρά παραγωγικές δυνατότητες που έχει η περιοχή, όχι μόνο δεν αξιοποιούνται, αλλά καταστρέφονται. Και όχι μόνο την περίοδο της κρίσης, αλλά και την περίοδο της ανάπτυξης. Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα να καταστρέψει και την κατεξοχήν παραγωγική δύναμη τους εργαζόμενους. Γιατί ένα πολύ έμπειρο εργατοπαλλητικό δυναμικό, πάρτε για παράδειγμα τις συνοικίες των ζαλοφραϊκών της Θέρψης, το κατεύθυναν με τις αποζημιώσεις που του δώσαν να ανοίξουν κάποια μικρομάγαζα, τα οποία τα περισσότερα προϊόντα που αποκτήσει, άρα να χαθεί μια πολύ μεγάλη τεχνογνωσία που είχε αποκτήσει αυτό το εργατοπαλλητικό δυναμικό. Δεύτερον, είναι μια ανάπτυξη η οποία θυσιάζει εργατικά δικαιώματα. Τι θέλουνε? Γιατί δεν το θέλουν οι δανειστές, το φθηνό εργαζόμενο, τον εργαζόμενο χωρίς δικαιώματα, τον αναλώσιμο εργαζόμενο. Ποιο το επιβάλλουνε? Το επιβάλλουν οι μεγάλοι επιχειρηματικοί όμιλοι στον κλάδο της βιομηχανίας, του εμπορίου, στον τουρισμό, στις τράπεζες. Αυτοί θέλουν τους εργαζόμενους ανακυκλώσιμους, χωρίς δικαιώματα, για να μπορούν έτσι να διασφαλίζουν ακόμη περισσότερο την κερδοφορία τους. Άρα λοιπόν είναι μια ανάπτυξη η οποία θυσιάζει, καταστρέφει, τσαλαπατά, κοδοπατά τα εργατικά δικαιώματα. Και τέλος, είναι μια ανάπτυξη, και αυτό είναι το παράδοξο, η οποία υποβαθμίζει την ποιότητα ζωής των πλατιών αερίων στρωμάτων. Και η παραδοξότητα είναι αυτή. Ενώ παράγεται πλούτος, αντί να βελτιώνει τη θέση της λαϊκής οικογένειας, είναι και χειρότερα. Βάλτε, σκεφτείτε, δέστε τόσες οικογένειες που δεν έχουν ρεύμα, που δεν έχουν θέρμανση, που δεν μπορούν να στείλουν τα παιδιά τους στο γιατρό, στον οδοντίατρο, που δεν μπορούν να κάνουν μια σειρά αναγκαίες και βασικές δραστηριότητες για να καλύψουν ανάγκες. Και που μπορεί και να εργάζονται κιόλας, δεν μιλάμε για αυτούς που δεν εργάζονται. Κι όμως δεν μπορούν να τα φέρουν βόλτα. Γιατί υπάρχει αυτή η διάσταση, τη στιγμή που υπάρχει αυτή η εξέλιξη της επιστήμης, της τεχνολογίας, που μπορεί να απλοποιήσει πολύ περισσότερο την παραγωγική διαδικασία, να κάνει πολύ πιο προσιτά όλα αυτά τα οποία παράγονται στα λαϊκά στρώματα. Όμως αντί να γίνεται αυτό, γίνεται το αντίθετο. Και αντί να ζούμε καλύτερα, ζούμε χειρότερα από ό,τι στο παρελθόν. Γιατί ακριβώς ο πλούτος ο οποίος παράγεται συσσωρεύεται και όλο σε όλο και λιγότερα χέρια. Και αυτό όχι μόνο στην χώρα μας, σε παγκόσμιο επίπεδο. Βγαίνουν κατά καιρούς μελέτες, μετρήσεις, τι πλούτο συγκεντρώνει το 1% του παγκόσμιου πληθυσμού. Αμύθιτο πλούτο. Και πώς ζει το υπόλοιπο 80% του παγκόσμιου πληθυσμού με λιγότερο από ένα δολάριο. Λοιπόν, αυτά είναι τα ζητήματα. Ενώ λοιπόν υπάρχει αυτή η εξέλιξη, ταυτόχρονα υπάρχει μια οπισθοδρόμηση όσον αφορά την ικανοποίηση των αναγκών. Και θα πει κάποιος, σωστό είναι αυτό, αλλά όμως εδώ μπορεί να υπάρξουν πολιτικές αναδιανομής. Εμείς δεν θέλουμε πολιτικές αναδιανομής. Γιατί τι έχει αποδειχθεί? Ότι με αυτές τις πολιτικές αναδιανομής νομιμοποιείς την πλευσιά που γίνεται. Γιατί με αυτές τις πολιτικές αναδιανομής, τι είναι? Δεν είναι αναδιανομή του πλούτου από τους περισσότερους πλούσιους να πληρώνουν για τους λιγότερους.
είναι από τους λιγότερους φτωχούς να πληρώνει τους περισσότερους φτωχούς. Και να συμπιέσει τώρα και περισσότερο το μέσο επίπεδο διαδήλωσης του λαού. Αυτή είναι η πολιτική άλλα διανομής που θέλω να κάνω. Αφήνουν ανέκτητα, δίνουν νέα προνόμια, νέα στήριξη στα συμφέροντα των επιχειρηματικών ομήνων και ταυτόχρονα σου λένε μέσα από τη φιλανθρωπία, μέσα από τα διάφορα ελάχιστα κειμένα εισοδήματα να μπορέσει ο άλλος να βιοποριστεί, τσακίζοντας την φορολογία αυτό που έχει ένα μικρό εισόδημα για να πληρώσει για τον λιγότερο, για τον περισσότερο φτωχό. Έτσι λοιπόν, αυτή είναι η βασική εξέλιξη των πραγμάτων, αν δεν αντιδράσουμε αποφασιστικά. Από αυτή την άποψη, λοιπόν, σε αυτή τη βάση, στη βάση δηλαδή της ικανοποίησης των αναγκών των επιχειρηματικών ομήλων, σχεδιάζουν τα έργα και τις υποδομές που είναι απαραίτητες. Και όχι στη βάση της ικανοποίησης των λαϊκών αναγκών. Γιατί ακριβώς μετράει η λογική του κόστος ωφέλους. Τα έργα που είναι απαραίτητα για τον λαό έχουν κόστος, ενώ δεν παράγουν όφελος στους επιχειρηματικούς ομήλους. Αντίθετα, τα άλλα έργα έχουν όφελος γιατί αυξάνουν την ανταγωνιστικότητα και την κερδοφορία. Σε αυτή τη βάση δίνουν όλο και περισσότερο σκανδαλώδη προνόμια στους επιχειρηματικούς ομίλους. Αναπτυξιακούς νόμους, ζεστό χρήμα, φοροαπαλλαγές που κάνουν. Τη στιγμή που τσακίζει τον κόσμο στον έμφυα, υπάρχουν πλάνα της οικονομίας που εθελοντικά πληρώνουν όπως οι εφοπλιστές κάποια ψίχουλα τα υπερκέρδη τους. Σε αυτή τη λογική αξιοποιούν και τα ευρωενωσιακά κονδύλια. Δηλαδή στην κατεύθυνση ενίσχυσης της λειτουργίας και της δράσης των επιχειρήσεων. Σε αυτή τη βάση απελευθερώνουν τομείς της οικονομίας για να αποδεχθούν κερδοφόροι για τους επιχειρηματικούς ομίλους. Έτσι προχωράς στις ιδιωτικοποιήσεις, στην εκποίηση της δημόσιας περιουσίας, στην εμπορευματοποίηση ζωτικών πλάνων της κοινωνικής ζωής όπως είναι σήμερα η διαχείριση των απορριμμάτων ή όπως είναι η διαχείριση των υδάτινων πόρων. Σε αυτή ακριβώς τη βάση, στη βάση δηλαδή του εμπορεύματος και της εμπορευματοποίησης, εμπορευματοποιούν και περισσότερο την υγεία και την πρόνοια, μετατρέποντας την υγεία σε ένα ακριβό εμπόρευμα για τους λίγους, ενώ για τους περισσότερους αν λειτουργεί κάποιο ράτσο στο νοσοκομείο το οποίο είναι έτοιμο να εκραγεί από την εντατικοποίηση την υποστελέχωση την οποία δέχεται. Σε αυτή τη λογική υποτάσσουν τις εξελίξεις στην παιδεία. Όχι στο να απομειώσει δηλαδή η νέα γενιά τη γνώση και να μπορεί να αναπτύξει την κριτική της αντίληψη και σκέψη, για να δημιουργήσει νέα γνώση αμφισβητώντας την παλιά που είναι μια επαναστατική διαδικασία, αλλά για να αποκτήσει ορισμένες επιμέρους δεξιότητες για να συμβαδίσει δηλαδή το επίπεδο των δεξιοτήτων με την ανάγκη για αναλώσιμο εργαζόμενο, για ευκαιριακά εργαζόμενο. Σε αυτή τη λογική υποτάσσουν την έρευνα και την καινοτομία όχι προς όφελος της ικανοποίησης των ενακών, αλλά προς όφελος των κερδών. Πηγαίνοντας σήμερα στην ιατρική, ένα από τα ζητήματα που είναι, γιατί λοιπόν να δαπανούνται τόσοι πόροι, για την αντιμετώπιση και για την πρόληψη. Στον τομέα της υγείας. Γιατί η αντιμετώπιση προσφέρει κέρδη. Φαρμακοβιομηχανίες, οι οποίες είναι αυτές οι πολιτικές, μέσα από τα ερευνητικά τους έργα, χρηματοδοτούν την εξέλιξη του γιατρού, για να έχουν τα σκανδαλώδη προνόμια. Έτσι λοιπόν, η λογική τους είναι στην αντιμετώπιση και στην πρόληψη που θα μπορούσε να ήταν πολύ πιο αποτελεσματική για το σύνολο της λαϊκής οικογένειας. Σε αυτή τη βάση και σε αυτή τη λογική προσφέρουν αφιδώς στη νέα γενιά διάφορα υποκατάστατα και όχι το δικαίωμα να ικανοποιεί το δικαίωμά της στον αθλητισμό και στον πολιτισμό. Γιατί όπως έλεγε και ο ποιητής, στις χούντας το ανισμερίσει, δεύτερο ήταν το χασίσει, ποτέ ο λαός να μην ξυπνήσει. Σε αυτή τη βάση είναι κοινή η βάση η οποία καταστρέφει το περιβάλλον. Όταν ακούμε για αξιοποίηση, είναι πώς ακριβώς, με ποιον τρόπο είτε θα κατασταθεί το περιβάλλον ή θα αξιοποιηθεί προς όφελος των λίγων. Δέστε τις ανεμογεννήτριες που είναι διάσπαρτες, χωρίς σχεδιασμό, χωρίς μελέτες για τις επιπτώσεις που έχουν οι ανεμογεννήτριες σε άλλους κλάδους της οικονομίας. Στη μελισσουργία, στη κτηνοτροφία, στη βιοποικιλότητα. Και όλα αυτά γιατί άμα γίνουν τέτοιου είδους μελέτες θα μπουν σε άλλα μέρη που δεν είναι προσωποφόρα.
φόρα προς το κεφάλαιο. Άρα λοιπόν η γρήγορη ανάπτυξή τους επιβάλλει τέτοιου είδους λογικές. Σε αυτή τη λογική μπορεί να κυνηγάνε κάποιον ο οποίος έχει αναφέρεται, αλλά ταυτόχρονα παραχωρούν τους ορεινούς όγκους, τα δάση, τις ακτές και τον Αιγιαλό στα επιχειρηματικά συμφέροντα και μάλιστα αμυντικά χωροταξικά σχέδια. Έτσι λοιπόν, τα συμφέροντα των επιχειρηματικών ομήρων αποτελούν τη μήτρα των προβλημάτων. Και είναι κοινός εχθρός, όχι μόνο για τους εργαζόμενους και τα λαϊκά στρώματα, αλλά και για τις κοινωνικές ομάδες, για τους ελεύθερους επαγγελματίες και εμπόρους. Και είναι αυτοί που τους τσαλαπατάνε. Είναι ο ανταγωνισμός των μεγάλων επιχειρηματικών ομήρων. Είναι η κυβερνητική πολιτική που στη λογική της απελευθέρωσης της φοροεπιδρομής και της επιδρομής του ασφαλιστικού του σύστημα τους οδηγεί στη βίαιη εκτόπιση από την αγορά. Είναι οι αγρότες, η φτωχομεσαία αγροτιά, που η πολιτική Ευρωπαϊκής Ένωσης, κυβέρνησης, οδηγεί στη συγκέντρωση της γης όλο και πιο λίγα χέρια, στην αλλαγή χρήσης γης. Οι αγρότες είναι αναγκασμένοι να παράγουν μέσα, προσπαθώντας να επιβιώσουν μέσα από τις συμπηγάδες. Και ποιες είναι αυτές οι συμπηγάδες, οι μεγάλες πολυεθνικές που τους δίνουν τις πρώτες ίδιες, τους πόρους, τα αγροτικά εμπόδια, τα μηχανήματα, πανάκριβα γιατί είναι μονοπωλιακοί όμιλοι, και ταυτόχρονα από όλους αυτούς που θέλουν να τους πάρουν τον υδρότα τους και ένα κομμάτι ψωμί. Δηλαδή τις πολυεθνικές μεταποίησης των αγροτικών τους προϊόντων. Σε αυτές λοιπόν τις μικρόπετρες συνθλίβεται το βιός, ο κόπος και η αγωνία του αγρότη, έχοντας ταυτόχρονα αντιμετωπίσει και τους φορολογικά συστήματα και τα ασφαλιστικά, τα οποία πρέπει να πληρώσει και να ξαναπληρώσει μόνο και μόνο για να ασφαλίσει την παραγωγή του. Ή οι υποδομές, οι οποίες όχι μόνο δεν στηρίζονται, αλλά και καταραίουν. Τα παραδείγματα των ΓΟΕΒ και των ΤΟΕΒ εδώ στην περιοχή είναι αποκαλυπτικά. Σε μια περιοχή, η οποία είναι η πιο πλούσια περιοχή της Ελλάδας, όσον αφορά τους υδάτινους πόρους. Και εδώ χρήσιμο εργαλείο σε αυτή την κατεύθυνση εξυπηρέτησης είναι η κοινή αγροτική πολιτική. Η ίδια αυτή βάση της εξυπηρέτησης των συμφερόντων είναι στο βάθος και της λογικής της γεωστρατηγικής αναβάθμισης της χώρας μας, αλλά και της βαθύτερης εμπλοκής στους συμπεριαλιστικούς σχεδιασμούς. Η συμφωνία με τις πρέσπες, το ταξίδι του Πρωθυπουργού με εκατοντάδες επιχειρηματίες στη Βόρεια Μακεδονία επιβεβαιώνει. Γιατί γίνεται αυτή η συμφωνία? Για να διαμορφωθεί ένας χώρος ευκολότερης διείσδυσης των ελληνικών επιχειρήσεων στα Βαλκάνια. Και δεν είναι η πρώτη φορά που το βλέπουμε αυτό. Θυμηθείτε τι είχε γίνει στις αρχές του δεκαετίας του 90 με τις ανατροπές τότε, στο όνομα της ισχυρής Ελλάδας του Σιμίτη. Δεκάδες επιχειρήσεις που κλείσαν από τη χώρα μας και μεταφέρθηκαν στη Βουλγαρία, στη Ρουμανία, στα Σκόπια και σε άλλες περιοχές, με αποτέλεσμα τα κέρδη τους να αυξάνονται, οι εργαζόμενοι να κάνουν τη δουλειά τους. Και αυτή λοιπόν η αναβάθμιση είναι αυτή που συμβαδίζει τις θέσεις των ελληνικών επιχειρήσεων στην περιοχή, είναι αυτή που συμβαδίζει με τους σχεδιασμούς των Αμερικάνων στην περιοχή. Γι' αυτό ακριβώς και σήμερα πάλι ο Πάιγκατ, ο επίτροπος εδώ ο Αμερικάνος, έδωσε τα συγχαρητήρια στην κυβέρνηση ως χρήσιμο μελεσέ στην περιοχή. Γι' αυτό ακριβώς και λύνει η ελληνική κυβέρνηση γη και είδωρ για να ενισχυθούν οι στρατιωτικές βάσεις των Αμερικάνων και του ΝΑΤΟ στην περιοχή, στην Ελλάδα, μετατρέπουν στην Ελλάδα σε παιδί βότσαρα και στην περιοχή. Οι ασκήσεις οι οποίες γίνονται στην Αγραβίδα, ο Άραξος που εξυγχρονίζεται, το Άκτιο με τα Άμπαξ. Αυτή είναι η βάση, τα συμφέροντα των κεφαλαίων που οδηγούν στον πόλεμο και στις επεμβάσεις για το μοίρασμα και το ξαναμοίρασμα των αγορών. Αυτή είναι η κόκκινη γραμμή, τέλος φίλες και φίλοι. Το μεταρρυθμίσω πώς είναι στην τοπική και περιφερειακή διοίκηση. Σε αυτό το ασφιχτικό νομοθετικό πλαίσιο που έχει διαμορφώσει και την Υπουργεία των Δήμων και των Περιφερειών, για να υπάρξει ακόμη μεγαλύτερη σύμφυση της λειτουργίας των Δήμων και των Περιφερειών με τα επιχειρηματικά συμφέροντα, να αναπτυχθούν ακόμη περισσότερες συμπράξεις δημόσιου και ιδιωτικού τομέα, να παραχωρείται δραστηριότητα των Περιφερειών και των Δήμων στους επιχειρηματικούς ομίλους, να ενισχυθεί ακόμη περισσότερο η λογική της ανταποδοτικότητας, δηλαδή τοπική φορολογία. Θες να έχεις κάτι, πρέπει να πληρώσεις. Αν δεν έχεις να πληρώσεις,
εμπορευματοποίηση των αναγκών, είτε για το καθαρό περιβάλλον και την αποκομιδή των σκουπιδιών, είτε για την ίδρυυση, είτε για τον ηλεκτροφωτισμό. Έτσι λοιπόν αυτή η εμπορευματοποίηση συνδέεται άρρηκτα και με τη μεταφορά αρμοδιοτήτων από το κεντρικό κράτος, άρα την απόσυρση των ευθυνών του κεντρικού κράτους για την υγεία, την πρόνοια, ακόμη και για την παιδεία. Αυτό οδηγεί στην υποβάθμιση των παρεχόμενων υπηρεσιών και ταυτόχρονα μέσα από τη δράση των διάφορων την ΣΕΠ ΜΚΟ εμπορευματοποιεί ταυτόχρονα, υποβαθμίζει το επίπεδο και εμπορευματοποιεί, υποβαθμίζει και εμπορευματοποιεί. Και αυτή η υποβάθμιση και εμπορευματοποίηση των υπηρεσιών δένεται άμεσα για τις αυτές τις ΜΚΟ, στις ΚΙΝΣΕΠ, αξιοποιούν και χρησιμοποιούν ένα πολύ φτηνό εργατικό δυναμικό. Έτσι λοιπόν, στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, αυτή την πολιτική υπερασπίστηκε η περιφερειακή αρχή, αυτή την πολιτική εξειδίκευση, αυτή την πολιτική ειδοποίησε. Γιατί τους σχεδιασμούς του κεφαλαίου έβαλε σε προτεραιότητα, το 73% των ευρωπαϊκών χρηματοδοτήσεων πάνε σε έργα υποδομές και χρηματοδοτήσεις επιχειρηματικών ομήλων, το 17% αφορά έμεση χρηματοδότησή τους μέσα από την προώθηση των αναδιαρθρώσεων στην αγορά εργασίας, το φτηνό δυναμικό στο όνομα της μαθητείας που παρέχει της ανακύκλωσης της ανεργίας, αλλά και στην αντιμετώπιση των φαινομένων αυτής της προεπιπτώσεων της πολιτικής, δηλαδή το φαινομένο της ακραίας φτώχειας μέσα από την ευρωδηματική πολιτική. Και υπερέλυσε η περιφερειακή αρχή όλα αυτά τα χρόνια, όλες τις κυβερνήσεις, από την κυβέρνηση του Πασό, τη συγκυβέρνηση Πασό Νέα Δημοκρατία μέχρι και τη συγκυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και τη σημερινή και το σημερινό ΣΥΡΙΖΑ και όλα τα μνημόνια και τα τρία μνημόνια. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο και επειδή τα υπερέτησε, επιβραβεύτηκε και σήμερα είναι ο κοινός υποψήφιος του ΣΥΡΙΖΑ και του Κινάλου, του πρώην Πασό. Και μάλιστα, ενώ λοιπόν ήθελα αυτή την κοινή υποψηφιότητα, σήμερα παρουσιάζεται ως ανεξάρτητος, ως ακυδεμόνευτος και ότι χρώμα του είναι η Δυτική Ελλάδα. Προσπαθώντας δηλαδή πίσω από αυτό το μανδύα να κρύψει ότι υπερέτησε τις πολιτικές των προηγούμενων κυβερνήσεων που ήδη είστε υπηρετήσει. Και στην ίδια ρότα κινούνται και οι άλλες συμπολιτευόμενες παρατάξεις της αντιπολίτευσης όπως το ονομάζουμε. Γιατί εμείς δεν είμαστε μικρόψυχοι. Δεν λέμε ότι δεν έκανε εδώ η περιφερειακή αρχή όπως λένε οι άλλοι. Αλλά το έργο το οποίο έκανε σε αντίθετη ρότα με αυτό που έχει ανέξει σήμερα ο λαός. Οι άλλοι, οι παρατάξεις δηλαδή της Νέας Δημοκρατίας, για παράδειγμα, κατηγορεί την περιφερειακή αρχή για αναποτελεσματικότητα ή για ολιγορία ή για αδυναμία. Μπορεί να υπάρχουν και τέτοια φαινόμενα, είτε κυρίαρχα αυτά. Δηλαδή, αν θα τα κάνουν πιο αποτελεσματικά, για να εφαρμόσουν πιο αποτελεσματικά την αντιλαϊκή πολιτική, γιατί άλλωστε ο Φαρμάκης και η παράταξη στην οποία ανήκει, η οποία κατεβαίνει πάλι στις εκλογές με τη στήριξη της Νέας Δημοκρατίας και το επίσημο χρήσμα, το σύνολο σχεδόν των επιλογών που έκανε η περιφερειακή αρχή τη στήριξε. Δεν διαφώνησε πουθενά. Βεβαίως, η ίδια αντίληψη υπάρχει και για την παράταξη του Σκουλιόπουλου, ο οποίος προέρχεται από το Κινάλ, είναι στο Κινάλ, το στηρίζει ένα κομμάτι του Κινάλ, ήταν υπουργός των κυβερνήσεων, των τελευταίων κυβερνήσεων, έτσι. Και επί τ' ουσίας τι προσπαθεί με αυτή την υποψηφιότητα να αποτελέσει μια δεξαμενή υποδοχής των δυσαρεστημένων ψηφοφόρων του Πασόκα την επιλογή που έγινε να στηρίξει τον Κατσιφάρα και ο ΣΥΡΙΖΑ. Και υπάρχουν και μερικά ζητήματα τα οποία προκαλούν ποια είναι αυτά, το παζάρι το οποίο βλέπουμε, όχι μόνο στην προηγούμενη περίπτωση και σε άλλες περιπτώσεις, η οποία γίνεται για θέση και για αξιώματα χωρίς αρχές. Δηλαδή ένα ατέλειο του αλυσβερίς που καθημερινά γινόμαστε μάρτυρες. Από αυτή την άποψη λοιπόν, εμείς λέμε ότι αυτή η ψευδεπίγραφη αντιπαράθεση, η οποία γίνεται ανάμεσα σε αυτές τις βασικές, ας το πούμε έτσι, παρατάξεις, είναι ακριβώς μια αντιπαράθεση που δεν αφορά την ουσία του εξασκούμενης πολιτικής, αλλά την προσπάθεια την οποία κάνει να εγκλωβιστεί η λαϊκή δυσαρέσκεια μέσα
μέσα σε αυτά τα πλαίσια. Σε αυτά τα πλαίσια, όπως επίσης και σε γενικότερο επίπεδο, στο πλαστό δίπολο που θέλει να δημιουργηθεί ανάμεσα στο ΣΥΡΙΖΑ και στη Νέα Δημοκρατία, ανάμεσα στη λεγόμενη συντήρηση και στην πρόοδο. Γιατί θέλουν να κρύψουν αυτές τις λογικές, τις συμφωνίες τους, τις στρατηγικές επιλογές. Το θέμα δηλαδή δεν είναι αν θα επιλέξουν και στην περιφέρεια Αττικής Ελλάδας τη λογική του μικρότερου κακού, όπως αυτή και αν εκφράζεται, ή τις μεγαλύτερες αποτελεσματικότητες. Γιατί κάθε φορά τέτοιου είδους επιλογές όχι μόνο δεν αντιμετώπισαν το κακό, αλλά το κάνανε μεγαλύτερο. Το θέμα είναι να απομονώσουμε τα ψηφοδέλτια τα οποία πηγάζουν από τη μήτρα της Χρυσής Αυγής. Και εδώ στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας είναι δύο. Γιατί? Γιατί το είναι πολύ ωραία ο ποιητής μας. Οι ρίζες του, του φασισμού δηλαδή, το σύστημα αγκαλιάζουν και χάνονται βαθιά στα περασμένα. Οι μάσκες του για τον, με τον καιρό αλλάζουν, αλλά και το μίσος του για μένα. Το φασισμό βαθιά καταλαβαίνουν, δεν θα πεθάνει μόνο, τσάκισε του. Γι' αυτό πρέπει να τσακίσουμε αυτές ακριβώς τις παρατάξεις που πηγάζουν μέσα από τη Χρυσή Αυγή και καλλιεργούν το μίσος ανάμεσα στο λαό. Έτσι λοιπόν, φίλες και φίλοι, σας καλούμε να ξεπεράσουμε, να υπερπηδήσουμε τα διάφορα αναχώματα τα οποία διαμορφώνονται και προεκλογικά και στην περιφέρεια για να παρεμποδίσουν αντικειμενικά την ισχυροποίηση του μετώπου της λαϊκής αντιπολίτευσης για μια σειρά δυνάμεις που ανεξάρτητα από προθέσεις σήμερα κατεβαίνουν σε εκλογές αλλά στο παρελθόν έσπηραν αυταπάτες για το ΣΥΡΙΖΑ αλλά και δυνάμεις οι οποίες συμμετέχουν σήμερα στην κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ όπως είναι οι οικολόγοι και κατεβαίνουν στην περιφέρεια. Παρά τις προθέσεις τους, γιατί δεν κάνουμε δίκη προθέσεων, αντικειμενικά τέτοιου είδους ψηφοδέλτια γίνονται αρρωγοί του συστήματος, αποτελούν μια χρήσιμη αντιπολίτευση για το σύστημα και την περιφερειακή αρχή, γιατί ακριβώς παρεμποδίζουν την ισχυροποίηση του λαϊκού μετώπου. Φίλες και φίλοι, εμείς θέλουμε να συγκροτήσουμε το ψηφοδέλτιο, αυτό είναι ο στόχος μας, αυτό επηρεάζουμε, αυτό θα φανεί και από τα ονόματα, τα πρώτα, το βασικό κορμό που θα παρουσιάσουμε τώρα. Θέλουμε να συγκροτήσουμε το ψηφοδέλτιο στη βάση της λαϊκής αντιπολίτευσης και της αντίστασης, στους υπεραλληλιστικούς σχεδιασμούς στην περιοχή μας, στην υποσυμμαχία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στην αντιλαϊκή πολιτική των κυβερνήσεων και των κομμάτων τους. Σε τελική ανάλυση, θέλουμε να είμαστε απέναντι στα συμφέροντα των λίγων και καλούμε να συμβολευτούμε με όλους αυτούς οι οποίοι νιώθουν την ανάγκη να μην υποταχθούν. Θέλουμε να συμβολευτούμε με όλους αυτούς οι οποίοι επιλέγουν με την καρδιά και τη συνείδησή τους και όχι με το ατομικό τους συμφέρον. Δεν μας ενδιαφέρουν οι γυρολόγοι, δεν αποτελούμε κριτήριο. Και αυτό το κάλεσμα είναι ανοιχτό. Μπορεί να εκφραστεί ακόμη περισσότερο στο ψηφοδέλτιο, υπάρχει και ο χρόνος και ο χώρος. Αλλά είναι ένα κάλεσμα το οποίο παραμένει ανοιχτό και δεν κλείνει. Ούτε με τη συγκρότηση του ψηφοδέλτιου της λαϊκής συσφύρωσης, ούτε με την ψήφο στις κάλπες για τις περιφερειακές εκλογές. Γιατί είναι ένα κάλεσμα το οποίο βλέπει πρώτα η κυρία την επόμενη μέρα. Βλέπει στην επόμενη μέρα, στην ανάγκη δηλαδή ενός ισχυρού λαϊκού κινήματος, ενός κινήματος αντιπίθεσης, γιατί εμείς ερχόμαστε από μακριά και θέλουμε να πάμε πολύ μακριά. Να τρομάξουν αυτά τα αποτελέσματα των εκλογών στο Δήμο και στην περιφέρεια και στην Ευρωκάλπη. Βεβαίως είναι μια δύσκολη μάχη, με αισιοδοξία τη δίνουμε αυτή τη μάχη. Έχουμε τη δυνατότητα να πάμε πάρα πολύ καλά και στο Δήμο, να κερδίσουμε το Δήμο της Πάτρας από την πρώτη Κυριακή, να πάμε πολύ καλή στην περιφέρεια και με αυτό το στόχο πρέπει να οργανώσουμε την προεκλογική δραστηριότητα. Με αυτό το στόχο υποψήφιοι, περιφερειακοί σύμβουλοι, δημοτικοί σύμβουλοι πρέπει να οργανώσουμε αυτή την εκλογική μάχη, ο καθένας στον χώρο του και όλοι μαζί συλλογικά και συντεταγμένα, με στόχο λοιπόν να αναδειχθεί ακόμη πιο ισχυρό το αντίπαλο δέος.